Με το πρώτο φως της ημέρας, πλοία του ΝΑΤΟ κάνουν την εμφάνισή τους στο Αιγαίο. Ξεκινούν περιπολίες στα ελληνικά χωρικά ύδατα, από τη Λίμνο μέχρι τα Δωδεκάνησα, το Καστελόριζο, τη Χρυσή και τη Γάβδο. Προσφυγικό δράμα ξεδιπλώνεται στο φακό της Κρήτη TV, Μυτιλίνη. Η απεσταλμένη της Κρήτη TV, ο δημοσιογράφος Λευτέρης Κουμαντάκης και ο εικονολήπτης και φωτογράφος Νίκος Χαλκιαδάκης βρίσκονται εκεί. Καταγράφουν καρέ-καρέ όλα τα γεγονότα. Εξελίξεις, μαρτυρίες, εικόνες που παγώνουν. Στο σύνολό της, η κοινωνία της Μυτιλίνης αδυνατεί να πιστέψει ότι η επέμβαση του ΝΑΤΟ στο βορειοανατολικό Αιγαίο θα δώσει λύσεις. 38 παράδειγμα για αυτούς. Το χθεσινό πολύ νεκρό ναυάγιο ανοιχτά της Μυτιλίνης. Τα που βγαίνει για μια στιγμή η Τουρκία και λέει: εγώ θα διεκδικώ το μισό Αιγαίο, τι θα μας καθίσει. Μόνο το κλειδί είναι η Τουρκία. Αν η Τουρκία συνεργαστεί και βοηθηθεί και οικονομικά. Δεν ξέρω βέβαια και ποιος είναι ο σκοπός. Πραγματικός σκοπός. Ο πραγματικός σκοπός, ακριβώς. Διότι εντάξει, το ΝΑΤΟ, τα σύνορα φυλάγονται, τα θαλάσσια. Έτσι με αυτόν τον τρόπο. Είναι μηχανές από τις Λέμβους που μεταφέρουν τους πρόσφυγες στο νησί από τα τουρκικά παράλια. Μόνο τις δύο προηγούμενες εβδομάδες το λιμενικό κατέσχε σε 682 μηχανές. Αριθμός που μαρτυρά και το μέγεθος των προσφυγικών ροών προς το νησί. Όσο μπορούμε τους περιποιούμαστε, τους δεχόμαστε. Αλλά αυτοί θέλουν εκπιθυμία να φύγουν. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι πρώτα απ' όλα η Ευρωπαϊκή Ένωση να προστατεύσει τους πρόσφυγες και να βρει τρόπους να προστατεύσει, όχι να χτίσει περισσότερα τείχη και περισσότερα σύνορα και να προσφέρει μια νόμιμη και ασφαλή δίωδο. Το δεύτερο που πρέπει να γίνει είναι να βοηθήσει την Ελλάδα πρώτον σίγουρα να προσφέρει σε αυτούς τους ανθρώπους, να βοηθήσει σημαντικά την Ελλάδα να προσφέρει συνθήκες υποδοχής αξιοπρεπής. Και σίγουρα να πάρει το μερίδιο ευθύνης, το μεγάλο μερίδιο ευθύνης που της αναλογεί ως Ευρωπαϊκή Ένωση για να λυθεί αυτό το ζήτημα των προσφύγων. 2,5 εκατομμύρια πρόσφυγες και μετανάστες συνοστίζονται στα τουρκικά παράλια περιμένοντας τη σειρά τους να περάσουν στην Ελλάδα, όπως αποκάλυψε η Κρήτη TV. Εδώ πλέον έχουμε μία αποτυπωμένη επιβάρυνση στην τοπική οικονομία και στην κοινωνία. Έχουμε οικονομικές επιβαρύνσεις, οι οποίες πλέον έχουν αρχίσει και καταγράφονται και σε μείωση των κρατήσεων στον τουρισμό και σε περιορισμό της οικονομικής δραστηριότητας όπως αυτή αποτυπώνεται. Έχουμε περιβαλλοντικές επιβαρύνσεις με όλα αυτά τα σωσίβια, τις μηχανές, τις βάρκες οι οποίες υπάρχουν. Εδώ η δυνατότητα φιλοξενίας είναι 1.500 με 2.000 άνθρωποι και ο ίδιος αριθμός ακριβώς και στον Καράτεπε. Οπότε μοιράζονται οι πληθυσμοί. Μία ολόκληρη Κρήτη. 550.000 άνθρωποι έχουν περάσει από το κέντρο υποδοχής της Μυτιλίνης στη Μόρια. Αν το συγκρίνουμε με τον αντίστοιχο περσινό μήνα, οι ροές φέτος είναι περισσότερες. Είναι αυξημένες και μάλιστα είναι και αυξημένες εκρηκτικά. Όμως πράγματι αυτό το οποίο επικρατεί σήμερα είναι η τάξη, είναι η οργάνωση, διότι έχουμε οργανωθεί ως Δήμος, έχουμε δημιουργήσει χώρους φιλοξενίας αρκετούς και σήμερα μπορούμε να ανταποκριθούμε να φιλοξενούμε 6-7 και παραπάνω χιλιάδες άτομα. Χωρίς να φαίνεται βάρος για το νησί. Δηλαδή σήμερα ένας που έρχεται στη Μυτιλίνη, στη Λέσβο, δεν αντιλαμβάνεται ότι φιλοξενούμε κάποιες χιλιάδες προσφύγων. Και υπήρχαν πάρα πολλά μωρά παιδιά που ήταν πολύ δύσκολα με ψηλές τα παγωμένα νερά. Να μαζέψουμε τρόφιμα για να τα παραδώσουμε στους αρμόδιους. Η κατάσταση γίνεται χαοτική. Κάθε μέρα έρχονται χιλιάδες άτομα στη Μυτιλίνη. Αυτό το βλέμμα σε συγκλονίζει. Σε καθυλώνει. Το αθώο παιδικό βλέμμα που έχει δει τον πόλεμο να σκορπά τον όλεθρο. Άνθρωποι με αναπηρία, μανάδες αγκαλιά με τα παιδιά τους, ολόκληρες οικογένειες με τη ζωή τους σε αναμονή. Στο πρόσωπό τους αποτυπώνεται η οδύνη, ο πόνος, ο φόβος. Η προσμονή για το μακρύ ταξίδι προς τη δική τους γη της επαγγελίας, μακριά από τον ήχο των πυροβολισμών και των εκρήξεων.